πρώτη κίνηση για να αλλάξει ζωή είναι να αλλάξεις το σπίτι σου. Η πρώτη κίνηση για να αλλάξεις το σπίτι σου είναι Σπάζιο. Μοναδική προσφορά για την ανακαίνιση του σπιτιού σας. Περιλαμβάνει αντικατάσταση κουζίνας, μπάνιου, δαπέδου, πόρτες, ελαιοχρωματισμός με ιταλικά υλικά και επιπλά μόνο με 12.500 ευρώ. Δώρο οι ηλεκτρικές συσκευές της κουζίνας. Σπάζιο. Διακόσμηση, κατασκευή, ανακαίνιση, αρχιτεκτονικός σχεδιασμός, εξοπλισμός οικιακών και επαγγελματικών χώρων στις καλύτερες τιμές. Τώρα και στην Πελοπόννησο. Μελέτη διακόσμησης δωρεάν. Κάλυψη σε όλη την Ελλάδα. Σπάζιο. Στην κεντρική αγορά Λεωνιδίου 27570 22 292. Τη Τρίπολη 2710 232 300. Την Αθήνα 693 73 05 240. Και στο www.mygallery.gr. Ανακαίνισε το σπίτι σου, άλλαξε τη διάθεσή σου.